Πρωτεΐνη. Το πιο συζητημένο πράγμα για αυτούς που πηγαίνουν γυμναστήριο. Μετά από αυτό το βίντεο θα έχεις μια καλή ιδέα για το πόση ποσότητα πρέπει να τρως την ημέρα, καθώς και μερικά άλλα πράγματα που καλό είναι να έχεις υπόψη. Αρχικά, πόση πρωτεΐνη χρειάζεται να τρως την ημέρα. Ο Παγκόσμιος Οργανισμός Υγείας προτείνει 0,8 γραμμάρια ανά κιλό σωματικού βάρους για όλους τους ενήλικες. Αλλά αυτό ίσως να μην είναι ιδανικό, ιδίως εάν πηγαίνεις γυμναστήριο. Μια ανασκόπηση έδειξε ότι 1,6 με 2,2 γραμμάρια πρωτεΐνης ανά κιλό σωματικού βάρους μεγιστοποιεί τα ωφέλη που έχεις τόσο στη δύναμη αλλά και την υπερτροφία. Οπότε, αν είσαι μέσα σε αυτό το εύρος, τότε είσαι εντάξει. Πιο συγκεκριμένα, εάν θέλεις να βάλεις μυϊκή μάζα, μπορείς να είσαι στο χαμηλότερο εύρος, δηλαδή γύρω στο 1,6, ενώ εάν κάνεις γράμμωση, τότε είναι πιο ιδανικό να στοχεύεις για πιο υψηλά επίπεδα πρωτεΐνης, έτσι ώστε να μην χάνεις τόσο μυϊκή μάζα. Επίσης, πόση πρωτεΐνη χρειάζεσαι εξαρτάται και από την μυϊκή μάζα που έχεις. Εάν έχεις παραπάνω κιλά και βρίσκεσαι σε υψηλό ποσοστό λίπους, τότε για να μην τρως υπερβολική ποσότητα πρωτεΐνης που δεν τη χρειάζεσαι, ένα πράγμα που μπορείς να κάνεις είναι να πάρεις το ύψος σου σε εκατοστά. Για παράδειγμα, άμα είσαι 85 είναι 185 εκατοστά, και να το πολλαπλασιάσεις με το 1, δηλαδή θα βγει ότι χρειάζεσαι 185 γραμμάρια πρωτεΐνη την ημέρα, έτσι ώστε να είσαι καλυμμένος. Υπάρχει τώρα γενικά ένας μύθος ότι ο οργανισμός σου μπορεί να επεξεργαστεί μέχρι ένα συγκεκριμένο όριο πρωτεΐνης και τα υπόλοιπα ουσιαστικά οξυδώνονται, αλλά αυτό σύμφωνα με μια έρευνα που έχει γίνει πιθανόν το απορρίπτει. Πιο συγκεκριμένα, τα άτομα σε αυτή την έρευνα έφαγαν 100 γραμμάρια πρωτεΐνης μέσα σε ένα γεύμα και αυτό που βρήκαν οι επιστήμονες είναι ότι ακόμα και μετά από 12 ώρες στον οργανισμό ήταν αυξημένη η μυϊκή πρωτεϊνοσύνθεση. Οπότε, με τα δεδομένα που υπάρχουν αυτή τη στιγμή, ο οργανισμός μέχρι 100 γραμμάρια θα χρησιμοποιήσει όλη την πρωτεΐνη που θα φας. Σύμφωνα με μια άλλη έρευνα, στην οποία σύγκριναν τη μυϊκή πρωτεϊνοσύνθεση σε ένα γκρουπ με άτομα που έτρωγαν 3 γεύματα την ημέρα και είχαν την ημερήσια πρωτεΐνη τους χωρισμένη ίση στα 3 γεύματα αυτά, με ένα άλλο γκρουπ που έτρωγε πάλι 3 γεύματα αλλά δεν την είχε ίση χωρισμένη, παρατήρησαν ότι το group που είχε ίση χωρισμένη την πρωτεΐνη του μέσα στα γεύματα είχε τόσο καλύτερα αποτελέσματα στην υπερτροφία όσο και στη δύναμη. Οπότε το ιδανικό θα είναι αυτό, αλλά είναι πάλι μια λεπτομέρεια. Γιατί μια ανασκόπηση είχε δείξει ότι το νούμερο 1 πιο σημαντικό πράγμα είναι το πόσο πρωτεΐνη θα φας μέσα στην ημέρα σου. Έχει σημασία τώρα από ποιες τροφές παίρνεις την πρωτεΐνη σου? Παίζει σημασία, ναι. Την ποιότητα της πρωτεΐνης την κρίνεις από τα αμινοξέα που έχει. Τα αμινοξέα είναι τα δομικά συστατικά των πρωτεϊνών. Με τη λευκίνη να είναι η πιο σημαντική για την μυϊκή πρωτεϊνοσύνθεση. Οπότε ένα είναι αυτό. Και 2 είναι η απορροφησιμότητα. Δηλαδή πόση ποσότητα πρωτεΐνης θα χρησιμοποιήσει ο οργανισμός σου για τη μυϊκή πρωτεϊνοσύνθεση από την τροφή που έχεις φάει. Παλιά χρησιμοποιούσαν οι ειδικοί αυτόν το δείκτη για να δείξουν την ποιότητα της πρωτεΐνης, αλλά πλέον χρησιμοποιείται αυτός ο δείκτης καθώς είναι λίγο πιο ακριβής. Από ό,τι βλέπεις, τα προϊόντα ζωικής προέλευσης είναι λίγο καλύτερα από άποψη ποιότητας πρωτεΐνης, αλλά υπάρχουν και μερικές φυτικές πηγές που είναι και αυτές καλές. Υπάρχει πρόβλημα εάν κάποιος δεν τρώει ζωικές τροφές? Μια έρευνα σύγκρινε ένα group με vegans και ένα group με πανφάγους. Έτρωγαν την ίδια ποσότητα πρωτεΐνης, δηλαδή 1,6, αυτά που είπαμε πριν, και βρήκαν ότι μέσα σε 12 εβδομάδες προπόνησης είχαν τα ίδια αποτελέσματα μυϊκής υπερτροφίας αλλά και δύναμης. Πώς κατάφεραν οι vegans να καλύψουν τις ανάγκες που έχουν από πρωτεΐνη? Ουσιαστικά χρησιμοποίησαν ένα φυτικό συμπλήρωμα πρωτεΐνης. Οπότε και εσύ, αν δυσκολεύεσαι να καλύψεις τις ανάγκες που έχεις σε πρωτεΐνη και είσαι χορτοφάγος σε vegan, είναι καλό να πάρεις ένα φυτικό συμπλήρωμα πρωτεΐνης που να είναι καλής ποιότητας. Τι γίνεται τώρα με το αναβολικό παράθυρο? Πολλοί γυμναστηριακοί υποστηρίζουν ότι μετά την προπόνηση πρέπει να τρέξεις σπίτι σου μέσα σε 1 ώρα για να φας πρωτεΐνη. Ισχύει κάτι τέτοιο? Η απάντηση στην ερώτηση είναι εξαρτάται. Εξαρτάται εάν έκανες προπόνηση νηστικός, εξαρτάται εάν έκανες προπόνηση και έφαγες ένα γεύμα πριν από 1 ώρα, εξαρτάται εάν έκανες προπόνηση και έφαγες ένα γεύμα πριν από πολλές ώρες. Οπότε, εάν έχεις κάνει προπόνηση και έχεις πολλές ώρες να φας, τότε ναι, ίσως είναι λίγο καλό να φας όσο το δυνατόν πιο σύντομα γίνεται ένα γεύμα. Εάν τώρα έχεις φάει 1 ώρα πριν την προπόνηση, τότε δεν έχεις κάποιο λόγο να βιάζεσαι για να φας πρωτεΐνη. Υπάρχει κάποιο ρίσκο τώρα, εάν τρως την ποσότητα της πρωτεΐνης που είπαμε, να δημιουργηθεί κάποιο πρόβλημα στον οργανισμό σου? Έρευνες έχουν δείξει ότι ακόμα και σε μεγάλη ποσότητα πρωτεΐνης δεν παρατηρείται κάποια αρνητική επίδραση, εφόσον
είναι υγιές ο ασκούμενος. Εάν έχεις κάποιο ιατρικό πρόβλημα στα νεφρά, τότε καλό είναι να μιλήσεις με τον γιατρό σου. Για να ανακεφαλαιώσω, το πιο σημαντικό πράγμα όσον αφορά την πρωτεΐνη είναι να τρως αρκετή ποσότητα μέσα στην ημέρα. Άμα είσαι στο 1,6 με 2,2 γραμμάρια ανά κιλό σωματικού βάρους, είσαι καλυμμένος. Το δεύτερο πιο σημαντικό θα είναι πώς την χωρίσεις αυτή στα γεύματά σου. Και έπειτα το τρίτο είναι οι τροφές οι οποίες θα επιλέξεις. Αυτά για σήμερα, θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο και καλή συνέχεια.